Τι έγινε ρε? Θέλετε να βγάλετε κι εσείς τον άντρα που έχετε μέσα σας? Ναι. Και είπατε να βγάλετε κομμάτι? Ναι. Δεχτήκατε από ένα κομμάτι το οποίο δεν πήγαινε καν για σας. Σιγά μην έκραζα δύο φυλάκες σαν κι εσάς. Πόσο μάλλον δύο άγνωστους φυλάκες σαν κι εσάς. Μου βρίσκες τη μάνα, μου βρίσκες τον πατέρα, μου βρίσκες στο σπίτι χωρίς να με ξέρεις καν. Και σε απ' αρχίδια βγήκες μαγκά. Βγες και πες απλά πως έκανες το κομμάτι για διαφήμιση και τίποτα άλλο. Σπόρε που θα με πεις πως με έχεις στη ραπ. Δεν κάνω ραπ ρε, βλάκα. Για πες στον κόσμο τι μου λέγες στο chat ρε. Όλα κομπλέ, respect έπαι και τέτοια. Αλλά είσαι πουθενά, δεν ξέρεις γιατί. Γιατί εδώ με Πειραιάς, δεν μας ακουμπάς. Πρώτα θα σέβεσαι μαλάκα, μετά θα μιλάς. Εδώ με Πειραιάς, δεν μας ακουμπάς. Τα λόγια σου τα ψεύτικα δεν περνάνε σε εμάς. Εδώ με Πειραιάς, δεν μας ακουμπάς. Πρώτα θα σέβεσαι μαλάκα, μετά θα μιλάς. Εδώ με Πειραιάς, εδώ με Πειραιάς. Οι φτωχογειτονιές ο μεγαλύτερος μπελάς. Εδώ με Πειραιάς, δεν βρίζουμε σπιτιά για μάνες. Τα λέμε το μπράβο κοντά στα ίσια ρε πουτάνες. Εδώ με Πειραιάς, απ' τη δουλειά βγάζουμε κι άλλους. Εσύ πίναινε ναρκωτικά και γράψε κανένα στάτους. Πως δεν ρομπάσταργος εγώ ακούς τι λες. Αναφέρεις πράγματα λες και μας ξέρεις από χθες. Ναι, η φαντασία σου σπορε χτίζει παλάτια και εμείς πίνουμε. Μα δεν το γράφουμε σε κομμάτια. Μα την Παναγία δεν σας γνώριζα ποτέ μου. Δεν επρόκειτο να αφιέρωνα ούτε κουπλέ μου. Το Zion δεν ήταν καν για σας και εσύ το πήρες. Πως στοίχημα σας το πάνε άλλοι σαν πιο κατίνες. Κοίτα και πίτα αλήθειες με όλα τα λεγόμενα. Πως βγάλατε το τις πουτάνες απλά για μια κόμενα. Η μαλαιρώτα το δικό σου ξέρει αυτός. Τι μου έλεγε στο ίντερνετ πρόπερση ο χοντρός. Θα βρεις στο σπίτι μου, έλα γελάν μανάδες. Τόσα χρόνια ναι σου σκάω, λες τόσες τα νίκη πάτσες. Δεν σου βρήσα τι μάνα κάνεις, εσύ το κάνεις δέκα. Τι στο μπούτσο έχεις πετύχει με το δικό μου τον πατέρα. Εμού στην περιοχή σου 2 φορές την εβδομάδα. Μα δεν είδα να μου κάνεις τίποτα μωρή κουράδα. Στο φύρο να έχει τα λάνια ντόμπρα που μιλάνε ντόμπρα. Εσύ δεν είσαι ένα από αυτά. Το πουλο σκρόφα. Περιμένεις νέα μου είναι στο stand-by. Σε λίγο θα μου πεις έχω κονές στο API. Οι δικοί σου ναι θα με σκοτώσουνε στο όνειρό τους. Πως στοίχημα έχουν κουπλέμουνε στο κινητό τους. Άλλη μια κόπια το πίτι είναι έτοιμη σου. Που αφιέρωσα το χρόνο μου να ασχοληθώ μαζί σου. Είμαι στη φάση από το 8 μήνε υπόγειο. Μόνο σου άνοιξες διπλωματικό επεισόδιο. Γιατί εδώ με Πειραιάς, δεν μας ακουμπάς. Πρώτα θα σέβεσαι μαλάκα, μετά θα μιλάς. Εδώ με Πειραιάς, δεν μας ακουμπάς. Τα λόγια σου τα ψεύτικα δεν περνάνε σε εμάς. Εδώ με Πειραιάς, δεν μας ακουμπάς. Πρώτα θα σέβεσαι μαλάκα, μετά θα μιλάς. Εδώ με Πειραιάς, εδώ με Πειραιάς. Οι φτωχογειτονιές ο μεγαλύτερος μπελάς. Η Κοζάνη είναι δικιά σου, η Αθήνα είναι δικιά σου. Η Σαλόνικα, η Ξάνθη, μήπως και αυτή δικιά σου. Αφού όλη η Ελλάδα είναι δικιά σας το ταπέχω. Τόσα χρόνια κάνουμε περιοδίες, δεν σας βλέπω. Οι δικοί σου ναι με θέλουνε νεκρό. Πες τους να κοιμούνται ρε με αυτό το πλευρό. Έχεις σαλάνια που τα ψάχνει αστυνομία. Δεν υπάρχουν φυλακές νομίζω για νηπιά γωγιά. Απορώ ρε πούστη μου με αυτό το χάλι σας. Βγάλατε το κομμάτι για διαφήμιση του live σας. Σου πω έλα 19 έξω απ' τις πόρτες. Μα επίσημα δηλώσατε είστε χεστές και κότες. Νιώθεις υδρότα έχεις κάνει μαλακία. Και ο γέρος μου δεν πρόκειται να σου χαρίσει μέα. Σου δώσα μέα, ευκαιρία μέα. Και εσύ επέλεξες να κάνεις την κουτσί Μαρία. Μεγαμάς τη μουσική ξανά μικρέ ακούς τι λες. Έγραψες το όνομά μου για να πάρεις προβολές. Θα μας βάλεις και λουκέτο στα τραγούδια να πεθάνουμε. Τι είσαι ρε φασίστας να μας πεις και τι θα κάνουμε. Να το δούμε αντικειμενικά μου μια. Τη ζήτησα απλά να κάνω το δικό μου ραπ. Και πλακώσανε οι μύγες και μου κάνανε. Γιατί έτυχε στα 14 να ακούγω τάγκ. Ξύπνα από το όνειρο μικρέ πριν είναι αργά. Θέλει αρχίδια για να κάνεις οικογένεια. Δεν είσαι ο Παμπλο Εσκομπάρ ούτε ο Μοντάνα. Κι όλα αυτά επειδή σε πλήγωσε μια πουτάνα. Δεν εκπροσωπείς το δρόμο, αυτό και μόνο. Ο δρόμος ανήκει στους άστεχους ναι και μόνο. Πως γαμάς από το PC 10 φορές το χρόνο. Όταν δύο ασφαλίτες σου ψηρίζουνε το κόλλο. Γιατί εδώ με Πειραιάς, δεν μας ακουμπάς. Πρώτα θα σέβεσαι μαλάκα, μετά θα μιλάς. Εδώ με Πειραιάς, δεν μας ακουμπάς. Τα λόγια σου τα ψεύτικα δεν περνάνε σε εμάς. Εδώ με Πειραιάς, δεν μας ακουμπάς. Πρώτα θα σέβεσαι μαλάκα, μετά θα μιλάς. Εδώ με Πειραιάς, εδώ με Πειραιάς. Οι φτωχογειτονιές ο μεγαλύτερος μπελάς. Τι στον μπούτσο σκάτα έχετε στα μυαλά σας. Πραγματικά πιστεύεις ότι φοβήθηκα με όλα αυτά που έκανες, με τις καταστάσεις που ανεβάζει ο άλλος? Τι είμαι ρε μαλάκα 15 χρονών? Ή μάλλον πώς είσαι 15 χρονών κι εσύ? Πες μου ρε πούστη, θα πεθάνω ακούς? Θα πεθάνω ακούς? Δεν σ' ακούω. Γιατί δεν σ' ακούω? Δεν σ' ακούω καθόλου. Στον Παμέα, στον Παδαίο, να πάνε να γαμηθεί όλη η φάση σας.
Όλο αυτό το hip hop που θέλετε να προμοτάρετε στα αρχίδια μου όλα. Και ξέρεις γιατί? Γιατί εδώ είναι Πειραιάς, δεν μας ακουμπάς. Πρώτα φασεύεσαι μαλάκα, μετά θα μιλάς. Εδώ είναι Πειραιάς, δεν μας ακουμπάς. Τα λόγια σου τα ψεύτικα δεν περνάνε σε εμάς. Εδώ είναι Πειραιάς, δεν μας ακουμπάς. Πρώτα φασεύεσαι μαλάκα, μετά θα μιλάς. Εδώ είναι Πειραιάς, εδώ είναι Πειραιάς. Οι φτωχογειτονιές ο μεγαλύτερος μπελάς.